10 πράγματα που πρέπει να κάνεις για να προστατεύσεις το λογαριασμό σου. Μέρος 5. Είμαι ο Αλέξανδρος Γκαγκαλνάς, Direct Response Marketer και Business Coach και έχω φτιάξει μια σειρά από 10 μικρά βιντεάκια τα οποία θα σου μάθουν βήμα-βήμα πώς να προστατεύσεις το λογαριασμό σου στα social media. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τους τρόπους πληρωμής των διαφημίσεων, οπότε αν δεν τρέχεις διαφημίσεις στα social media ή στην Google, αυτό το βιντεάκι δεν σε απασχολεί και τόσο πολύ να το παρακολουθήσεις. Αν θέλεις να μάθεις ποιοι είναι οι διαθέσιμοι τρόποι πληρωμής των διαφημίσεων και ποιον εγώ θεωρώ ασφαλέστερο, μείνε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο. Ας ξεκινήσουμε με τη Meta, ουσιαστικά το Facebook και το Instagram, η οποία διαθέτει 3 τρόπους πληρωμής. Ο πρώτος τρόπος είναι να δηλώσουμε μία κάρτα και αυτή η κάρτα μπορεί να είναι πιστωτική, χρεωστική ή προπληρωμένη. Άρα λοιπόν πατώντας εδώ μπορούμε να βάλουμε τα στοιχεία της κάρτας, στη συνέχεια να ακολουθήσει μία επαλήθευση και να επιβεβαιώσουμε την κάρτα μας σαν τρόπο πληρωμής. Ο δεύτερος τρόπος είναι μέσω PayPal, όπου εδώ μπορούμε να επιλέξουμε το PayPal σαν επιλογή και στη συνέχεια να ανοίξει ένα παράθυρο που μας πηγαίνει στο περιβάλλον του PayPal για να κάνουμε login μέσα στο λογαριασμό μας και εκεί να κάνουμε επιβεβαίωση του τρόπου πληρωμής. Ο τρίτος τρόπος που δεν το χρησιμοποιούν και πάρα πολλοί άνθρωποι είναι μέσω τραπεζικού λογαριασμού. Αν επιλέξεις αυτόν τον τρόπο θα σου ανοίξει ένα νέο παράθυρο όπου θα πρέπει να βάλεις τα στοιχεία του λογαριασμού, IBAN κτλ. Και έτσι θα συνδέσεις σαν τρόπο πληρωμής τον τραπεζικό σου λογαριασμό. Αν θέλεις να δεις αναλυτικά ποιοι είναι οι όροι του τρόπου πληρωμής της Meta, μπορείς να πατήσεις το link που θα βάλω κάτω στην περιγραφή. Οι τρόποι με τους οποίους μπορούμε να πληρώσουμε τη Meta ισχύουν λίγο πολύ για όλα τα social media. Εκεί που υπάρχει μεγάλη διαφορά είναι στην Google, όπου η Google δεν μας δίνει τόσες πολλές επιλογές και υποχρεωτικά πρέπει να δηλώσουμε μια χρεωστική ή πιστωτική κάρτα. Πατώντας λοιπόν εδώ, μας ανοίγει αυτό το παράθυρο, βάζουμε τα στοιχεία της κάρτας μας και έτσι συνδέουμε την κάρτα μας με το διαφημιστικό λογαριασμό της Google. Να σημειώσω εδώ ότι η Google δεν δέχεται προπληρωμένες κάρτες. Αν θέλεις να δεις αναλυτικά τους όρους της Google, μπορείς να πατήσεις το link που θα βάλω κάτω στην περιγραφή και εκεί θα σου ανοίξει ένα παράθυρο που πρέπει να κάνεις μια μικρή παραμετροποίηση. Θα πρέπει δηλαδή να βάλεις τη χώρα, το νόμισμα και το σκοπό που χρειάζεται να τρέξεις διαφημίσεις για να σου βγάλει τους αντίστοιχους όρους και προϋποθέσεις. Τώρα, αν με ρωτάς ποιος είναι ο πιο ασφαλής τρόπος, για μένα ο πιο ασφαλής τρόπος είναι αυτός ο οποίος δεν θα έχεις λεφτά μέσα στην κάρτα και τον τραπεζικό σου λογαριασμό. Τι εννοώ? Για τα social media θα πω ότι ο πιο ασφαλής τρόπος πληρωμής είναι να βγάλεις μια prepay, μια προπληρωμένη δηλαδή κάρτα, την οποία θα τη φορτώνεις κάθε εβδομάδα, κάθε 15, κάθε μήνα, ανάλογα με το διαφημιστικό budget που έχεις, ούτως ώστε αν γίνει κάποια ζημιά να μην μπορέσουν να πάρουν πάρα πολύ μεγάλο χρηματικό ποσό μέσα από τον τραπεζικό σου λογαριασμό. Ακόμα και αν κάνεις την επιλογή να πληρώνεις μέσω PayPal, πάλι θα συμβούλευα το PayPal να το συνδέσεις με την ίδια προπληρωμένη κάρτα. Ξέρω ότι είναι λίγο μπελάς να φορτώνεις την κάρτα σου κάθε εβδομάδα με χρήματα, αλλά ουδέν κακό να μηγές καλού. Τώρα, στο κομμάτι της Google, από τη στιγμή που δεν δέχεται προπληρωμένη κάρτα, μπορείς να φτιάξεις έναν προπληρωμένο, να το πω έτσι, τραπεζικό λογαριασμό. Τι εννοώ? Να φτιάξεις έναν δεύτερο τραπεζικό λογαριασμό, ο οποίος να μην συνδέεται με τον εμπορικό σου και να μην υπάρχουν εκεί χρήματα που χρησιμοποιείς για τις συναλλαγές σου καθημερινά, να μεταφέρεις σε αυτόν τον τραπεζικό λογαριασμό το εβδομαδιαίο σου budget και με τη χρεωστική κάρτα αυτού του λογαριασμού να μπορέσεις να συνδέσεις τον διαφημιστικό λογαριασμό της Google. Αποθήκευσε αυτό το βίντεο και μοιράσου το με κάποιον που νοιάζεσαι. Αν θέλεις να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο, κάνε ένα follow και αν θέλεις να δεις τα προηγούμενα, τα έχω ανεβασμένα στη σελίδα και το προφίλ μου. Τα λέμε στο επόμενο.